Γεια σας, είμαι ο καθηγητής Νάνοστάιν και θέλω να σας μιλήσω για την τελευταία μου διάλειμμα. Αλλά πρώτα θα σας πω για το πρόβλημα. Μερικοί από τους καλύτερους μικροβιολόγους έχουν πει ότι υπάρχουν περισσότερα βακτήρια στο κινητό σας τηλέφωνο από ότι στο καπάκι της τουαλέτας. Κατά τη διάρκεια της ημέρας ερχόμαστε σε επαφή με εκατομμύρια βακτήρια σε τρένα, λεωφορεία, τα αυτοκίνητα μας και στους περισσότερους άλλους χώρους που επισκεπτόμαστε στην καθημερινή μας ζωή. Μερικά από τα βακτήρια αυτά είναι εξαιρετικά επικίνδυνα και μεταφέρονται στο τηλέφωνο σας όπου αρχίζουν να πολλαπλασιάζονται. Το Crystallusion, η υγρή γυάλινη προστασία, είναι ένα φιλικό προς το χρήστη πρακτικό διάλειμμα που προστατεύει εσάς και τις συσκευές σας από τα βακτήρια μέχρι και 12 μήνες. Είναι εγκεκριμένο από το STM ως αντιμικροβιακό, που σημαίνει ότι αναστέλει την ανάπτυξη βακτήριων βοηθώντας να μείνει η συσκευή σας καθαρή. Η προστασία της συσκευής σας είναι εύκολη. Το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι να καθαρίσετε τη συσκευή σας, να εφαρμόσετε το Crystallusion και να το αφήσετε να στεγνώσει. Η συσκευή σας θα είναι εντελώς προστατευμένη σε 12 ώρες. Το Crystallusion είναι ένα προϊόν νανοτεχνολογίας, το οποίο δεν προστατεύει μόνο την οθόνη σας, αλλά ολόκληρη την συσκευή. Τα τεστ του ASTM δείχνουν ότι είναι 600% σκληρότερο από τα απλά προστατευτικά πολυουρηθάνης, κάτι που το κάνει περισσότερο ανθεκτικό στα υδρατσίματα και τις αμυχές, κάνοντας τη συσκευή σας να δείχνει καινούρια για περισσότερο καιρό. Επειδή το προστατευτικό στρώμα του Crystallusion είναι 500 φορές πιο λεπτό από μια τρίχα μαλλιών, είναι αόρατο στο γυμνό μάτι. Οπότε δεν θα φαίνεται άσχημα ή θα έχει ασχημή υφή όπως κάποια άλλα προστατευτικά οθόνης. Και επειδή το Crystallusion εφαρμόζεται σαν υγρό, εγγυόμαστε αποτέλεσμα 100% χωρίς φυσαλίδες. Εκτός από αυτά, τα καταπληκτικά πλεονεκτήματα είναι επίσης 200% ευέλικτο υδροφοβικό και ελαιοφοβικό, κάτι το οποίο κάνει εξαιρετικά εύκολο να μένουν οι συσκευές σας καθαρές. Τι περιμένετε? Ελάτε μαζί μας στην επανάσταση της βακτηριακής προστασίας σήμερα. Crystallusion. Έξυπνη προστασία για έξυπνες συσκευές.